Προσορίζω το Άττικα TV στο Μουσείο Φρισίρα. Το Μουσείο Φρισίρα πριν από μερικά χρόνια πήρε μια μεγάλη απόφαση να στηρίξει την προσπάθεια της γυναίκας στο χώρο της ζωγραφικής. Τις εκθέσεις περισσότερες τις φτιάχνω στο μυαλό μου εγώ, που έχω και την ευθύνη του Μουσείου και συμβουλευόμενος τους στενούς μου συνεργάτες. Το προσωπικό του μουσείου, τους επιμελητές, τα παιδιά μου που στελεχώνουν το μουσείο, τη γυναίκα μου, τους ιστορικούς τέχνης και την εικαστική επιτροπή του μουσείου που αποτελείται από διεθνείς καλλιτέχνες, τον Παταντρέα, τον Βαλέριο Αντάμι, τον Θανάση τον Μουτσόπουλο, τον θεωρητικό. Βάζω δηλαδή στην κρίση του στη σκέψη μου, την επεξεργαζόμαστε και καταλήγουμε σε ένα αποτελέσμα. Ήθελα λοιπόν, επειδή στα 50 χρόνια που ασχολούμαι με τα εικαστικά και έχω δει τη δυσκολία της προώθησης του έργου της γυναίκας, να στηρίξω μια προσπάθεια που αρχίζει να φαίνεται τα τελευταία χρόνια και αρχίζει να αποκτά μια θέση στο εικαστικό γίγνεσθε παγκόσμια. Τα πολύ παλιά χρόνια η γυναίκα, ενώ είχε άμεση συνέργεια στη λογοτεχνία, στη μουσική, στην ποίηση, στην πολιτική, δυστυχώς τις εικαστικές τέχνες δεν είχε κάποια καλύτερη διάκριση. Γιατί αυτό? Γιατί η ζωγραφική, η δημιουργία, γιατί όταν λέμε ζωγραφική μπορούμε να ζωγραφίσουμε όλοι, και εγώ και εσείς και τα παιδιά μας, παίρνουμε ένα λευκό χαρτί και φτιάχνουμε μια ζωγραφιά. Αυτό δεν φτάνει. Για να φτάσεις να λες ότι κάνω κάτι, πρέπει το έργο σου να διακριθεί, να ξεχωρίσει και να αντέξει τον χρόνο. Αυτό δεν το βλέπαμε με τις γυναίκες παλιότερα. Όταν άρχισαν να ασχολούνται περισσότερο και να αφιερώνουν περισσότερο χρόνο στη ζωγραφική, γιατί η γυναίκα είναι μάνα, είναι σύζυγος, εργάζεται, όλα μαζί δεν μπορεί να τα καταφέρει. Η δημιουργία θέλει πολύ και ξεχωριστό χρόνο και για σκέψη και για δουλειά. Τα τελευταία χρόνια που συμβαίνει αυτό, αρχίζουν να φαίνονται τα ταλέντα σιγά σιγά. Βλέπουμε στις σχολές καλών τεχνών πολλές γυναίκες να μπαίνουν, βγαίνουν αρκετές. Μέσα σε αυτό τον όγκο κάποιοι διακρίνονται. Και όσο περισσότεροι ασχολούνται με το αντικείμενο, σαν αποτέλεσμα έχουμε και τη διάκριση περισσότερων γυναικών. Έχουμε φτάσει τελευταία να βλέπω ότι έχουν υπερκεράσει και τους άντρες. Θέλω να κάνω μια έκθεση το 2020 που τη λέω «Η νέα δύναμη της ζωγραφικής 2», γιατί έχω κάνει μια αντίστοιχη το 2008 μόνο με Ευρωπαίους, τώρα θα βάλω και Έλληνες, που στα 10 παιδιά οι 7-8 μου βγαίνουν γυναίκες. Αξιοκρατικά αυτό. Έχει αρχίσει να αντιστρέφεται ο ρόλος. Αφιέρωσα λοιπόν όλο το μουσείο στην έκθεση αυτή που σας λέγω, και ήταν το πρώτο ίδρυμα παγκόσμια που σε όλους τους χώρους του έδειξε έργα γυναικών. 70 γυναίκες με τα έργα τους από τις συλλογές του μουσείου έκαναν αυτή την έκθεση με τίτλο «Εκείνες», «Ελς». Έχοντας στο μυαλό μου αυτό το γεγονός που έκανα, θέλησα να επαναλάβω ένα δεύτερο γεγονός σε μια άλλη διάσταση. Είπα θα κάνω ένα αφιέρωμα σε γυναίκες, πάλι, ξανά, αλλά αυτή τη φορά με ένα διαφορετικό σκεπτικό. Ποιο ήταν αυτό? Ποιες άντεξαν στο χρόνο από τις Ελληνίδες πλέον? Γι' αυτό ο τίτλος είναι «Ατελιέ στο χρόνο». Οι γυναίκες αυτές επιλέγησαν από μένα με ένα σκεπτικό να καλύψουμε διάφορα μέρη της τέχνης. Διάλεξα δύο γλύπτριες εξαιρετικές, την Αφροδίτη Λίτη και την Ομίδου, μία κυρία που κάνει βίντεο art και οι υπόλοιπες 7 ζωγραφίζουν. Και οι ζωγραφικοί τους έχουν και μία σχέση, δηλαδή η μία συμπληρώνει την άλλη. Δεν είναι αντίθετες δουλειές, δεν βλέπεις μια πολύ παραστατικότητα σε μία και μία αυστηρή δουλειά στην άλλη. Είναι συγκοινωνούσες δουλειές. Η ιδέα αυτή ξεκίνησε, το να δείξουμε τις 10 γυναίκες, με σκοπό να υπάρχει
μια εικόνα των γυναικών σαν δημιουργή, δηλαδή όχι σαν πρόσωπα ή μορφές ή με τα χαρακτηριστικά του φύλου τους που εκτίθενται σε ένα χώρο. Δηλαδή, συνήθως γίνονται εκθέσεις που δείχνουν γυναίκες, πώς απεικονίζονται γυναίκες, ποια χαρακτηριστικά φέρουν, ποιες είναι οι ιδιότητές τους. Ενώ πιο σπάνια βλέπουμε για να γίνονται εκθέσεις στις οποίες οι ίδιες οι δημιουργοί είναι αυτές που δείχνουν η δουλειά τους. Δηλαδή, συνήθως μένουμε. Είναι αρκετά συνηθισμένο, ειδικά στην Ελλάδα, νομίζω, να βλέπουμε κυρίως την εικόνα, να εκτίθεται η εικόνα της γυναίκας, αλλά όχι το τι εκείνη δημιουργεί τελικά. Και θα ήθελα εδώ να πω ότι για τη συγκεκριμένη έκθεση έχουμε και τη στήριξη της Γενικής Γραμματείας Ισότητας των Φύλων, η οποία, βλέποντας αυτή την πρωτοβουλία, προσπάθησε να στηρίξει αυτή την έκθεση και είμαστε σε επικοινωνία προκειμένου κιόλας να δώσουμε, ας πούμε, και το ένασμα ή την έμπνευση και σε άλλο κόσμο να αναλάβει αντίστοιχες δράσεις, δηλαδή που να δείχνουν την δημιουργό και όχι μόνο την εικόνα της, όπως θέλαμε να κάνουμε και εμείς εδώ. Είμαστε στο Μουσείο Φρισίρα, στα πλαίσια της έκθεσης «Ατελείες του χρόνου», στην οποία συμμετέχουν 10 γυναίκες εικαστικοί. Το όνομά μου είναι Δέσποινα Τσάκνη και θα ήθελα να παρουσιάσω τη δουλειά μου με τουλάχιστον 2 έργα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή πίσω από εμένα και να μιλήσω σε σχέση με αυτή τη δουλειά την οποία εκθέτω στο μουσείο. Γεννήθηκα στην Οίκαια του Πειραιά, γιατί υπάρχουν κι άλλες. Σπούδασα στην Καλών Τεχνών Θεσσαλονίκης με δασκάλους τον Δημήτρη Κοντό και αργότερα τον Βαγγέλη Δημητρέα. Δύο εξαιρετικούς και δασκάλους και καλλιτέχνες. Τελείωσα το 89. Στη συνέχεια για ένα διάστημα πήγαμε με τον άντρα μου στην Αμερική, Νέα Υόρκη. Έκανε εκείνος μεταπτυχιακό, παρακολούθησα μαθήματα στο κολέγιο του Μπρούκλιν και επιστρέφοντας εντάχθηκα στη δημόσια εκπαίδευση. Πριν όμως από αυτό, πριν τη σχολή της Θεσσαλονίκης, θέλω να πω ότι σπούδασα γραφικές τέχνες στα ΚΑΤΕ τότε, τα ΤΕΗ σήμερα της Αθήνας. Και μετά συνέχισα τις σπουδές μου, προσπαθώντας μέσα από αυτή τη σχολή να βρω πώς τέλος πάντων μπορεί κανείς να μπει στην Καλών Τεχνών. Γιατί κανένας μέχρι τότε δεν μου είχε πει τι χρειαζόταν για να δώσω αυτές τις εξετάσεις για την Καλών Τεχνών. Λοιπόν, μπαίνοντας στη δημόσια εκπαίδευση, υπηρέτησα τα σχολεία της Νίκαιας, γιατί ένιωθα ότι ήταν ένας τόπος που μου τέριαζε. Δεν θέλησα να φύγω ποτέ. Και ταυτόχρονα προσπάθησα να, μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία, να κάνω και τη δική μου προσωπική δουλειά. Πάρα πολύ δύσκολο, γιατί κάνοντας οικογένεια, δουλεύοντας στη δημόσια εκπαίδευση και θέλοντας να ζωγραφίσεις, έπρεπε να βρεις, να ψάχνεις να βρεις σε ποιο χρόνο θα γίνονταν τα πάντα, δηλαδή το ένα, το άλλο και κυρίως να ζωγραφίσεις. Τα πρώτα χρόνια και από την πτυχιακή μου εργασία και μετά συνέχισα, η δουλειά μου ήταν κυρίως με πολλά χρώματα. Μ' άρεσε πολύ το χρώμα, δούλευα πολύ το χρώμα και ειδικά με λάδια. Και μικρές διαστάσεις, λόγω έλλειψης χώρου πολλές φορές ή έργα τα οποία βγήκανε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, μέσα από την παρατήρηση στην ίδια τη φύση, που έπρεπε να γίνει γρήγορα. Και αργότερα η δουλειά στο εργαστήριο, που εκεί είχες τον χρόνο και τον χώρο να κάνεις μεγαλύτερων διαστάσεων έργα. Σιγά σιγά η αναζήτηση πάνω στο τι θέλεις να κάνεις και το τι θέλεις να δείξεις με οδήγησε στο να ελαττώνω το χρώμα και να πηγαίνω προς το ασπρόμαυρο. Επίσης το να φύγω από τον καμβά και να πάω στο χαρτί, ένα υπέροχο υλικό.
Και άρχισα να πειραματίζομαι πάνω σε ένα υλικό το οποίο στη σχολή δεν είχα δουλέψει. Δηλαδή, πέρα από τη σπουδαστική δουλειά. Και τα περισσότερα τελευταία έργα είναι κυρίως σε χαρτί και κυρίως σε έργα ασπρόμαυρα. Τώρα, το κάθε ένα από αυτά έχει και κάποιον τίτλο που σιγά σιγά άρχισα να δίνω, γιατί στα πρώτα μου έργα δεν με ενδιαφέρει να δίνω τίτλους, όμως σε κάποια έργα τα οποία έχουν μια διαδικασία άλλου τύπου ή ακόμα και υπαινικτικά ή ακόμα και περιγραφικά, άρχισα να δίνω τίτλους. Όπως αυτό, εντάξει, αυτό έχει ένα τίτλο που είναι αυτό που δείχνει, δηλαδή σε άσπρο μαύρο. Χωρίς να λέει, να περιγράφει τι είναι αυτό που δείχνω εκεί. Σε αυτό ίσως το έργο που ονομάζεται «Φοβάμαι», έχω χρησιμοποιήσει τα κοράκια, τα οποία είναι βέβαια υπέροχα πουλιά, αλλά με το στοιχείο του φόβου πιο πολύ. Παρόλο που πιστεύω ότι υπάρχει και μια ευαισθησία σε αυτό το έργο ειδικά. Έδωσα αυτόν τον τίτλο. Λοιπόν, κάποιοι τίτλοι, μάλλον περισσότεροι, δίνονται μετά. Μ' άρεσε να κάνω και αυτό το παιχνίδι του να πω και μια ιστορία μέσα από έναν τίτλο που μπορεί και να μην φαίνεται άμεσα στο έργο, αλλά να το ψάξει ο καθένας που το βλέπει και να δει ή να επενδύσει τη δική του ιστορία πάνω σε κάθε έργο, όπως και αυτό είναι και το ζητούμενο. Το έργο που είναι η Μέλισσα πάνω σε δανδέλα είναι μια σειρά, μια έκθεση που είχα δείξει το 2015 στην αίθουσα τέχνης Πρίσμα στον Πειραιά. Ήταν μια έκθεση που την ονόμαζα «Μικρές ασημαντότητες», όπου χρησιμοποιώ στοιχεία όπως η Μέλισσα, όπως ένα γαϊδουράγκαθο, στοιχεία δηλαδή μικρά και ασήμαντα σε εισαγωγικά, της φύσης, τα οποία παίζουν τόσο σημαντικό ρόλο τελικά, χωρίς να το βλέπουμε με την πρώτη ματιά. Και ανήκουν σε έναν κύκλο ζωής. Λοιπόν, χρησιμοποιώ τη δανδέλα, η οποία προέρχεται από παλιότερη δουλειά μου, όπως στο άλλο έργο με το πορτρέτο και την κυρία που πλέκει, που είναι η μητέρα μου βέβαια, γιατί έπλεκε πάρα πολύ και θεωρούσα και πάντα της το λέγω ότι αυτό που κάνει είναι και αυτά έργα τέχνης. Λοιπόν, εδώ χρησιμοποίησα τη δανδέλα ως φόρμα περισσότερο. Ναι, μεν νοηματοδοτείται ότι είναι μια γυναίκα η οποία πλέκει. Έκανα μια σειρά από πορτρέτο που το κάθε ένα πορτρέτο το τοποθετούσα σε ένα περιβάλλον ταυτόχρονα που συνδεόταν άμεσα και με το ίδιο το πορτρέτο και το τι έκανε. Και χρησιμοποιείται επομένως και περιγραφικά ότι ναι, ασχολείται με το πλέξιμο, αλλά και ταυτόχρονα είναι και ένα στοιχείο που με βοήθησε πάρα πολύ στο να φτιάξω τη μορφή αυτού του έργου. Δηλαδή, ένα μορφικό στοιχείο μέσα στον πίνακα. Επίσης, ένα άλλο έργο το οποίο υπάρχει στο μουσείο, ένα ασπρόμαυρο, όπου στο κέντρο του το έχω ονομάσει «Στην άκρη του δρόμου», είναι ένα έργο στο οποίο το ερέθισμα ποιο ήταν. Ναι, μεν εντάσσεται σε μια δουλειά την οποία κάνω τελευταία με ασπρόμαυρα φύλλα, τα οποία φωτογραφίζω και λοιπά και με μελάνια. Έχω μια σειρά μεγάλη με μελάνια. Φεύγοντας από το Καρπενήσι, τέλος πάντων, σταματώντας στην άκρη ενός δρόμου έτσι, για να κάνουμε ένα διάλειμμα κλπ, ήταν γεμάτο σκουπίδια μέσα στα φύλλα. Οπότε λέω, αυτό δεν είναι δυνατόν να περάσει έτσι. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε συνέχεια σε όλους τους δρόμους από όπου μπορεί να περάσει ο άνθρωπος και να αφήσει το αποτύπωμά του με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, και θεώρησα ότι θα έβαζαν μεν στοιχεία της καινούργιας μου δουλειάς, όπως είναι τα ασπρόμαυρα φύλλα. Το φωτογράφησα γιατί ήταν όντως πάνω σε πεσμένα φύλλα γεμάτο σκουπίδια. Και μου άρεσε πολύ σαν ιδέα και το έκανα βέβαια με το δικό μου τρόπο. Γιατί το ζητούμενο, το ερέθισμα μπορεί να είναι κοινό για πολύ κόσμο, έτσι. Ο καθένας όμως καλείται να δώσει το δικό του αποτύπωμα, με το δικό του τρόπο. Το οποίο μπορεί αυτό να αγγίξει και κάποιους άλλους. Κάποιος άλλος να βρει ότι έχει κοινά στοιχεία.
Αλλά αυτό είναι το ζητούμενο, να κάνεις κάτι και να αφήσεις το αποτύπωμά σου σε αυτό που κάνεις, με το δικό σου τρόπο, να δηλώσεις δηλαδή την παρουσία σου. Με λίγα λόγια, αυτό κάνουμε, πιστεύω, όλοι οι καλλιτέχνες. Ναι, θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική έκθεση, γιατί θα μπορούσε να είναι και ανάμεικτα, δηλαδή να υπάρχουν και άντρες καλλιτέχνες εξίσου. Γιατί τουλάχιστον εγώ σε πάρα πολλές εκθέσεις που βλέπω πλειοψηφούν οι άντρες. Δεν λέω ότι είναι κακό, γιατί μπορεί να οι δουλειές μετράνε κατά πόσο είναι καλές κλπ. Απλώς είναι μια καλή πρωτοβουλία, ξαναλέω, από τον κύριο Φρυσίρα, γιατί και τους συνεργάτες του. Γιατί δείχνει τα έργα κάποιων γυναικών καλλιτεχνών και όχι έργα τα οποία έχουν γίνει για την γυναίκα. Και αυτό νομίζω το αναφέρεται κιόλας και είναι πολύ σημαντικό, συμφωνώ απόλυτα για το διαχωρισμό αυτό. Και δείχνει την πορεία κάποιων γυναικών. Υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες, όπως και άντρες βέβαια, οι οποίοι δεν φαίνονται, δεν είναι στο προσκήνιο. Και πάρα πολλές γυναίκες και ελπίζω να γίνουν και άλλες εκθέσεις που να φανεί η δουλειά και πολλών άλλων σπουδαίων γυναικών και άντρων καλλιτέχνων. Στον αντίποδα αυτής της έκθεσης έχω μία άλλη έκθεση το 2020 που είναι αφιερωμένη σε 10 άντρες. Για να μην τους αφήσουμε και αυτούς σε υστέρηση. Η έκθεση αυτή των ανδρών θα έχει ένα συνδετικό κρίκο που θα τους συνδέει το ότι είναι όλοι δάσκαλοι των σχολών καλών τεχνών της Ελλάδος. Και αυτή θα έχει τον αριθμό 1. Γιατί δεν είναι μόνο 10, είναι πολύ περισσότερη. Και έχει τεράστιο ενδιαφέρον να δείξουμε στον κόσμο τι φτιάχνουν αυτοί που διδάσκουν τα παιδιά μας. Αυτούς που βγαίνουν καλλιτέχνες από τις σχολές. Θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτή η έκθεση και είμαι ευτυχής που έτσι βγήκε σαν αποτέλεσμα. Το οφείλω και στο Θανάση το Μουτσόπουλο, το ότι γιατί εγώ ήμουν αμήχανος στο πώς θα φτιάξω αυτή τη δεκάδα και μου είπε να βρούμε έναν συνδετικό κρίκο και αυτός ο κρίκος να είναι το ότι είναι δάσκαλοι των σχολών καλών τεχνών.